ευχαριστήσω και εγώ. Είμαι τα πορεία του Δήμητρα, είμαι φιλόλογος στο ΕΕ. Δεν θα δείξουμε εμείς αυτό που αποφασίσαμε στα πλαίσια της γλώσσας είναι να σας παρουσιάσουμε, να παίξουμε για σας κουκλοθέατρο. Το κείμενο το γνωρίζετε νομίζω όλοι. Υπάρχει στις πρώτες γυμνασίου το βιβλίο στα κείμενα, είναι το λαϊκό παραμύθι το πιο γλυκό ψωμί. Αν το θυμάστε και αν δεν το θυμάστε βέβαια, προβάλλει την αξία της εργασίας, τη σπουδαιότητά της για τον άνθρωπο και το πόσο η εργασία τον κάνει ευτυχισμένο. Σε αντίθεση με την τεμπελιά και την οκνηρία που τον οδηγεί στη δυστυχία. Τα παιδιά έχουν κάνει πολλή προσπάθεια, θα το δείτε. Θέλω να πω ότι θα ακουστεί ένα τραγούδι το οποίο το έχει γράψει μια αγαπημένη μου συνάδελφος μουσικός από τη Σάμο, η Χτενογιάννη Ευαγγελία λέγεται. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω το διευθυντή του σχολείου μας και όλο το προσωπικό, γιατί αν δεν υπάρχει αλληλοβοήθεια και αλληλοϊποστήριξη δεν γίνεται τίποτα. Ελπίζω να το απολαύσετε. Μα προσέξτε γιατί έχει κάποιο δίδαγμα παιδιά. Μα προσέξτε γιατί έχει κάποιο δίδαγμα παιδιά. Τι κι αν είσαι πλούσιος και έχεις βήμα και να φας, άλλος και σου συμβεί, σώθουν πάντα οι γιατροί. Αν εσύ δεν έχεις ψάξει μέσα σου αυτό το κάτι που το λένε ευτυχία, τι σου φταίνε τότε οι άλλοι και μαζί τους τα έχεις βάλει. Όσα χρήματα κι αν έχεις, αν δεν κομπιάσεις τη ζωή, η ψυχή σου και το σώμα δεν θα είναι υγιή. Για τον δούλεψε για να έχεις το πλήγημα τον ψωμί που δεν είναι τίποτα άλλο αν το πόντου σου αμοιβή. Η χαρά είναι μεγάλη γιατί το κάνεις εσύ κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει ευτυχή. Η χαρά είναι μεγάλη γιατί το κάνεις εσύ κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει ευτυχή. Κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει ευτυχή. Κάποτε ήταν ένας πλούσιος βασιλιάς, πολύ πλούσιος. Ό,τι επιθυμούσε η καρδιά του το είχε. Όλα τα είχε και τον έλεγαν ευτυχισμένο, ώσπου έπαθε μια παράξενη ανορεξία και δεν είχε όρεξη να βάλει τίποτα στο στόμα του. Σιγά σιγά δυνάτιζε και άρχισε να γίνεται γκρινιάρης και παράξενος. Πολλοί γιατροί πήγαιναν και τον έβλεπαν, μα τα γιατρικά τους τίποτα δεν μπορούσαν να το κάνουν. Καλημέρα βασιλιά μου. Έμαθα πως δεν έχεις όρεξη για φαγητό. Είναι αλήθεια? Ναι γιατρέ μου, που φύνω κρέατα, ψάρια και πολλά γλυκίσματα, αλλά εγώ δεν θέλω ούτε να τα βλέπω. Εγώ θα σε δώσω αυτό το φάρμακο και αύριο θα σε πολύ καλά.
θα έχεις μεγάλη όρεξη και θα ζητήσεις από τους μάγειες ένα ταψίμιο φαγητό. Την επόμενη όμως μέρα ο βασιλιάς ξύπνησε και δεν είχε όρεξη να φάει τίποτα. Τότε ήρθε στο παλάτι ένας άλλος γιατρός και του είπε: Μεγαλειότατε, μην ακούς κανέναν άλλο γιατρό παρά μονάχα εμένα. Εγώ θα σε γιατρέψω. Δεν σου αρέσει κανένα φαγητό? Γιατρέ μου, δεν λυπίζουμε τίποτα. Οι μάγειρες του παλατσιού φτιάχνουν ψωμιά, πίτες και άλλες λιχουδιές, αλλά εγώ δεν θέλω κανένα φαγητό. Να είσαι σίγουρος, βασιλιά μου, ότι με αυτό το σιρόπι θα σου ανοίξει η όρεξη. Θα λαχταράς να φας όλα τα φαγητά του κόσμου. Δυστυχώς όμως η ανορεξία του βασιλιά όλο και κρατούσε και εκείνος αδυνάτιζε μέρα με την ημέρα. Τίποτα δεν λυπιζόταν να φάει, ούτε του πολλού το γάλα που λέει ο λόγος. Κάποια μέρα λοιπόν έτυχε να περνάει από το παλάτι του ένας ασπρομάλης γέροντας φτωχός, που ήταν όμως σοφός και ήξερε από γιατρικά. Του είπανε λοιπόν για τον βασιλιά και ανέβηκε να τον δει. Μήπως κουράζεσαι, βασιλιά μου? Τι λες, γέροντα μου? Όλη μέρα εξαπλωμένος πάνω στο φρόνο μου, ούτε το μικρό μου δάκτυλο δεν κουνώ. Μήπως έχεις σκοτώρες για το λαό σου? Όχι κάθε άλλο, εγώ ζω ξένιαστος και καρφάκι δεν μου καίγεται για κανέναν. Μήπως επιθύμησες πότε σου κάτι και δεν μπορείς να το έχεις? Ούτε και αυτό. Βασιλιάς είμαι και ό,τι γυρέψω το βλέπω μπροστά μου. Σκέφτηκε λίγο ο γέροντας και ύστερα γύρισε και λέει του βασιλιά: Άκουσε, βασιλιά μου, καθώς βλέπω δεν έχεις τίποτα σοβαρό, εκείνη που φταίει και δεν έχεις όρεξη να τρως είναι το ψωμί που σε δίνει στο παλάτι. Μια διατάξεις να σου φέρουν να φας το πιο γλυκό ψωμί του κόσμου. Αν μπορείς να το έχεις εδώ, τότε δεν γιατρευτείς. Από την ίδια μέρα ο βασιλιάς έδωσε διαταγή στους φουρνάριδες του παλατιού να ζυμώσουν και να κάνουν το πιο γλυκό ψωμί και να ψήσουν το πιο γλυκό ψωμί του κόσμου. Έπεσαν με τα μούτρα στη δουλειά. Οι ψωμάδες όλο το βασίλειο, ποιος θα κάνει στο βασιλιά το πιο γλυκό ψωμί. Ζύμωσαν με ζάχαρη και αθόγανα, κάθε λογής ψωμιά, και το τάφερναν στο παλάτι για να τα δοκιμάσει. Μα κανένα από όλα εκείνα τα ψωμιά δεν άνοιγε την όρεξη στο βασιλιά, ούτε και ήθελε να τα φάει. Το ένα του μύρισε, το άλλο του βρωμούσε, ώσπου μια μέρα έξω φρενών ο βασιλιάς έστειλε ανθρώπους του να πάνε να βρούνε το γέροντα και να το ξαναφέρουνε μπροστά του. Έτσι λοιπόν και έγινε. Θα σε κρεμάσω που με ξεγέλασες. Γιατί, βασιλιά μου? Γιατί το γλυκό ψωμί που μου είπες να μου φτιάξουνε να φάω δεν μου έκανε τίποτα. Μπα, φαίνεται πως το ψωμί που σου ζύμωσε δεν ήταν τόσο γλυκό όσο έπρεπε. Ο βασιλιάς ήταν πάλι έτοιμος να αγριέψει, μα είδε το γέρο που κάτι σκεφτόταν και περίμενε. Άκουσε, βασιλιά μου, αν θέλεις να δοκιμάσεις τα αληθινά το ψωμί που θα σε γιατρέψει, πρέπει να έρθεις μαζί μου για 3 μέρες, μονάχα να κάνεις ό,τι σου λέω. Αν δεν γίνεις καλά, είσαι ελεύθερος να μου πάρεις το κεφάλι μου. Προσέξτε
ο βασιλιάς, παιδί μου, θέλοντας και μη, δέχτηκε να πάει με το παράξενο γέροντα εκεί που του έλεγε. Φόρεσε και αυτός φτωχικά ρούχα και παλιοπάπουτσα. Πήρε και ένα μπαστούνι στα χέρια του και έφυγε κρυφά από το παλάτι, μακριά, και πήγαινε στο κάπου εκεί που καθόταν ο γέροντας, σε μια καλύβα μέσα σε ένα χωράφι σπαρμένο. Ξημερώνοντας έδωσε ο γέροντας στο βασιλιά ένα δρεπάνι και του λέει: Έλα να φυρίσουμε. Έπιασε ο βασιλιάς και θέριζε με το λοπύρι ολόκληρη τη μέρα. Έκαμε καμιά 40 δεμάτια στάχια. Ήρθε το βράδυ, πέσανε ξεροί να κοιμηθούνε. Ούτε φαΐ όλη μέρα, ούτε τίποτα. Έμενε, βλέπεις, και ο γέροντας μυστικός. Την άλλη μέρα, πρωί-πρωί, ξύπνησε ο γέροντας τον βασιλιά και του λέει: Σηκώτω να πάμε όλα αυτά τα δεμάτια, να τα πάμε στο αλόνι να τα αλωνίσουμε. Κουβάλισε στην πλάτη του ο βασιλιάς περισσότερα από τα μισά και ύστερα όλη μέρα κάπου τα κοπάνιζε με το δάρτι, ώσπου έκαναν το στάρι σωρό. Τα ανεμίσανε και το βάλανε στο σακί και όλη μέρα την περάσανε πάλι έτσι, μυστικοί και οι δυο τους. Μόνο λίγο νερό πιανε από τη στέρνα που ήταν κοντά στην καλύβα. Πέσανε πάλι κουρασμένοι το βράδυ και κοιμηθήκανε. Την τρίτη μέρα το χάραμα ο γέροντας σήκωσε τον βασιλιά. Ξυπνάω τώρα να πάμε το σιτάρι μας στον πύρο να το δέσουμε. Πάτησε στο πλάτη σου, γιατί εγώ δεν μπορώ. Να πάμε εκεί στην κορυφή του βουνού που είναι ο Μήλος. Τι να κάνει ο βασιλιάς, αφού έτσι ήταν η συμφωνία? Φόρτωνε το σακί στην πλάτη και κουρασμένος και λινός το κουβάλισε στην κορφή. Τώρα άρχισε να πεινάει, μα δεν έλεγε ακόμα τίποτα. Αλέσανε το στάρι τους και για να μην τα πολυλογούμε γυρίσανε κατά το μεσημέρι στην καλύβα. Πάλι ο βασιλιάς φορτωμένος τα αλεύρι. Έλα τώρα να ζυμώσουμε. Ξεχώρισε ως 10 λίτρες αλεύρι. Το ρίξε στη σκάφη και έβαλε το βασιλιά να ζυμώνει. Ύστερα τον έστειλε στο λόγο να κόψει ξύλα και αργά κατά το βράδυ βάλανε και κάψανε το φούρνο για να ψήσουνε 3 με 4 καρβέλια. Ο βασιλιάς τώρα πεινούσε και περίμενε πότε θα ψηθούν τα ψωμιά για να τα φάει. Μα πιο πολύ τα λυπιζόταν όταν άρχισε να βγαίνει από το φούρνο η μυρωδιά τους. Πεινάω πολύ. Περίμενε και θα φας. Σε λίγο βγήκανε τα καρβέλια αγνιστά και ροδοψημένα. Σαν πεινασμένος λύκος, τότε ο βασιλιάς άρπαξε το καρβέλι, το έκοψε με τα χέρια του και άρχισε να τρώει. Μα με την πρώτη μπουκιά που κατάπιε, το πρόσωπό του έγινε κόκκινο από χαρά και φώναξε. Α, τώρα μάλιστα. Αυτό είναι το πιο γλυκό ψωμί του κόσμου. Κι όμως ούτε μια κουταλιά ζάχαρη δεν έριξα στο ζυμάρι του. Τότε ο γέροντας χαμογέλασε και του είπε: Βασιλιά μου, πρέπει να ξέρεις πως η ζάχαρη του ψωμιού σου ήταν ο υδρότας που έχεις για να το φτιάξεις. Τώρα είσαι βέβαιος να ξαναπάς στο παλάτι σου. Κοίτα μόναχα να δουλεύεις από εδώ και μπρος
και θα δεις πόση όρεξη δεν θα σου λείψει. Ο βασιλιάς ακολούθησε τη συμβουλή του γέροντα και όταν γύρισε στο παλάτι του δούλευε κάθε μέρα για το λαό του. Κατέβαινε και στον κήπο του για άλλες δουλειές και από τότε γιατρεύτηκε από την ανορεξία και έτρωγε καλά που μακάρι να τρώγαμε κι εμείς έτσι. Παραμύθι θα σας πούμε για πλούσιο βασιλιά, μα προσέξτε γιατί έχει κάποιο δίδαγμα, παιδιά. Προσέξτε γιατί έχει κάποιο δίδαγμα, παιδιά. Τι κι αν είσαι πλούσιος και έχεις χρήμα και να φας, αν αρρώστια σου συμβεί, δεν σώζουν πάντα οι γιατροί. Αν εσύ δεν έχεις ψάξει μέσα σου αυτό το κάτι που το λένε ευτυχία, τι σου φταίνε τότε οι άλλοι και μαζί τους τα έχεις βάλει. Όσα χρήματα κι αν έχεις, αν δεν κοπιάσεις τη ζωή, η ψυχή σου και το σώμα δεν θα είναι υγιή. Γι' αυτό δούλεψε για να έχεις το κλειδί το ψωμί που δεν είναι τίποτα άλλο με το που σου λυβεί. Η χαρά είναι μεγάλη και δεν το κάνεις εσύ, κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει ευτυχή. Η χαρά είναι μεγάλη και δεν το κάνεις εσύ, κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει ευτυχή. Κι αυτό είναι αρκετό να σε κάνει